Πάμε στην Αθήνα να καλημερίσουμε τον, αν είμαστε έτοιμοι, τον πρόεδρο των αστυνομικών υπαλλήλων, ή θέλετε πρώτα να καλημερίσω από εδώ? Εδώ. Τον κύριο Χρήστο Φωτόπουλο, πρόεδρο των αστυνομικών υπαλλήλων της Ομοσπονδίας. Καλημέρα, κύριε Φωτόπουλε. Καλημέρα. Τον οποίο θα έχουμε διαρκώς στο παράθυρό μας για να συζητήσουμε πολλά θέματα που αφορούν την ελληνική κοινωνία. Εδώ μαζί μου είναι η κυρία Λιάννα Γούτα, είναι πολιτευτής της Νέας Δημοκρατίας. Καλώς ήρθατε, κυρία Γούτα. Καλημέρα, κυρία Μπατζή. Δίπλα της είναι ο κύριος Νίκος Παυλίδης, είναι εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ. Γούτα, τι λέτε εσείς? Συμφωνείτε? Ακούω με πολύ ενδιαφέρον τον κύριο Φωτόπουλο και νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι ότι τη βία δεν τη θέλει κανείς. Καταρχήν δεν θέλει την εκδήλωση της βίας, θέλουμε την αποτροπή της βίας, να μην έχουμε βία ούτε από πολίτες, ούτε βεβαίως και από αστυνομικούς στην ανέτεια και ανεξέλεγκτη βία. Θέλουμε μια δημοκρατική και ισχυρή αστυνομία, ένα δημοκρατικό και ισχυρό κράτος. Βεβαίως δεν ξέρω τι εννοεί ο κύριος Φωτόπουλος και πώς εννοεί την καταστολή σε σχέση με τη βία. Δηλαδή, πρώτα πρέπει να δίνουμε μεγάλη βαρύτητα στην πρόληψη και μετά στην καταστολή. Καλά, αυτό είναι σωστό που λέτε, πρόληψη. Αλλά όταν εκδηλώνεται ένα ακραίο και βίαιο περιστατικό ή φαινόμενο, τότε κάποιος τρόπος καταστολής Οι θέσεις μας όμως προηγούμενα πρέπει να διατυπώνονται. Ποιες είναι οι θέσεις των εργαζομένων. Άλλο μετά τι θα προκύψει στην πορεία. Αλλά οι θέσεις μου, εμένα ως εκπροσώπου των εργαζομένων, θα πρέπει να διατυπώνονται καθαρά και ξεκάθαρα. Βεβαίως είναι ευχής έργο. Αυτό το ζήτημα που βάζει η κυρία Γούτα, συγγνώμη κυρία Γούτα, υπάρχει λοιπόν μια ενδυνάμει εγκληματική ενέργεια. Όπως για παράδειγμα προχθές στο Πανεπιστήμιο, όπου 90 νέοι, μεγαλύτεροι, 90 άνθρωποι με κουκούλες ή με κράνη, ενδυνάμει φαινόταν ότι μπορεί να μπει στο Πανεπιστήμιο, να μπουν στο Πανεπιστήμιο. Μέχρι τώρα η αντιμετώπιση ήταν εντολή στους αστυνομικούς για καταστολή. Αυτό που έγινε προχθές ήταν ο κύριος Πρίτανης, πράγμα που έκανε και άλλες φορές, μαζί με καθηγητές πανεπιστημίου, συνομίλησε με αυτούς με αποτέλεσμα να κατασταλεί στην ουσία. Γίνονται προσπάθειες. Εάν λοιπόν διαπιστώνουμε αλλεπάλληλες φορές ότι αυτός ο διάλογος, αυτή η δημοκρατική αντιμετώπιση έχει αποτέλεσμα ακόμη και στις ακραίες μορφές. Μακάρι να δούμε αυτές. Είναι μια ειδική περίπτωση, κύριε Παυλίδη, που αναφέρεται, γιατί αν πάμε και μιλήσουμε για τις περιπτώσεις του κοινού ποινικού εγκλήματος, δηλαδή την απειλή της ζωής από έναν κοινό εγκληματία, τότε σαφώς πρέπει να έχουμε μια αστυνομία η οποία θα προστατεύσει τον κάθε πολίτη από τον εγκληματία. Θέλατε να συζητήσουμε λοιπόν με ποιον τρόπο το κράτος, η πολιτεία, εξασφαλίζει και εξοπλίζει τον αστυνομικό για να αντιμετωπίσει το έγκλημα. Είναι υποχρεωμένος να αγοράσει το αλεξίσφαιρο γυλαίκο του, να αγοράσει τις σφαίρες κλπ. Τα έχουμε πει. Όταν όμως εντέλεται να καταστήλει την κινητοποίηση, τότε πληθώρα, όχι εγώ το αντιδιαστέλω. Όταν λοιπόν εντέλεται, με αυτό λέω, για να αντιμετωπίσει το κοινό έγκλημα, δεν έχει τον εξοπλισμό. Για να αντιμετωπίσει όμως, να καταστήλει την πορεία, έχει πλήρη εξοπλισμό. Χιλιάδες δακρυγόνα και χημικά έχουν πέσει σε βάρος και της υγείας των διαδηλωτών. Ερώτημα συγκεκριμένο. Ακούτε τον κύριο Φωτόπουλο που σας εντυπωσίασε με τις απόψεις και τις θέσεις. Όχι, εμείς τις ξέρουμε. Ωραία. Το ερώτημά μου είναι, ο κύριος Φωτόπουλος ζητάει από τα κόμματα αύριο στο συλλαλητήριο αυτό να είναι μαζί. Πήγε και στον κύριο Λαβάνο, πήγε και στα υπόλοιπα κόμματα, μίλησε με τους αρχηγούς. Έτσι δεν είναι, κύριε Φωτόπουλε? Βεβαίως, σε όλα τα πολιτικά κόμματα. Θα βρεθείτε αύριο ως ΣΥΡΙΖΑ δίπλα στους έστολους στην κοινή διαμαρτυρία ενάντια στη βία? Εμένα δεν μου ρωτήθηκε. Σας ρωτώ εγώ τώρα. Ακούτε τον κύριο Φωτόπουλο. Εσείς, εγώ δεν το ξέρω το ζήτημα. Σας ρωτώ εγώ τώρα. Με βάση αυτή τη φιλοσοφία θα πάτε ή θα πείτε? Κυρία Μπατζή, ξαναλέω, συντεταγμένα κόμματα είμαστε. Υπάρχει ρωτώ τη θέση του κύριου Παυλίδη. Είστε ένα ισχυρός τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Προσέξτε. Η δική μου προσωπική άποψη δεν μπορεί να λέγεται με αυτόν τον τρόπο στον αέρα, όπως φαντάζομαι και της κυρίας. Θεωρείτε παράλογο να πείτε σήμερα ναι, συμφωνούμε και θα είμαστε δίπλα σας? Όχι, και αυτό θα το πω όταν κληθώ από το κόμμα μου. Αλλά έτσι, όταν το κόμμα. Η προσωπική σας άποψη, δηλαδή δεν καταλαβαίνω. Ποια είναι, κυρία Γούτα? Λοιπόν, η δική σας προσωπική άποψη ποια είναι? Πρέπει να προστατεύεται ο αστυνομικός. Πρέπει να προστατεύεται ο αστυνομικός και να του εξασφαλίζονται όλα τα μέσα. Πάμε να δούμε τον κύριο Θαλασσινό, παρακαλώ τώρα. Πρέπει να έχουμε μια ισχυρή και δυνατή αστυνομία και πολύ καλά εξοπλισμένη και πολύ αποτελεσματική. Η αστυνομία δεν είναι αυτή μόνο που λαμβάνει μέτρα στα συλλαλητήρια. Η αστυνομία
Νέα καθημερινά δίνει αγώνες, μάχες και σε άλλα ζητήματα. Πάμε λίγο. Συνδέεται αυτή η υπόθεση με την ιστορία του καρδιολόγου. Έχει μπει το θέμα αυτό. Διότι η υπόθεση του καρδιολόγου, ο οποίος έχει εξαφανιστεί εδώ και 30 ημέρες, δεν φαίνεται να έχει συνέχεια. Μάλλον φαίνεται να έχει τελειώσει. Κατά τη γνώμη σας, χωρίς να θέλω. Έχω προηγούμενα απαντήσει, κύριε Αμπατζή, και δεν θέλω ειλικρινά να επισέλθω σε υπηρεσιακά και σε επιχειρησιακά σχέδια. Δεν θέλετε. Όχι, δεν μου επιτρέπετε εξάλλου, διότι θα είμαι ανεύθυνο. Ναι. Κάντε μια ερώτηση στον κύριο Σαλασσίνη. Είναι σημαντική η περίπτωση αυτή. Εγώ ενδιαφέρθηκα. Γιατί είμαι γνωστός και φίλος με κάποιο συγγενή της Κούνεβα. Ναι, αλλά αυτή η γυναίκα. Αυτή η γυναίκα υπέστη το βάσανο της ψυχής της, της πετάξανε βιτριόλι, κινδύνευσε η ζωή της. Και δεν ενδιαφέρθηκε η πολιτεία, αυτό θέλετε να πείτε. Ναι, το ερώτημα και δεν ενδιαφέρθηκε η πολιτεία. Κάνατε την έρευνα ή είχατε την εντολή από την οικογένεια της κυρίας? Ορίστε. Εσείς από μόνο σας κάνατε, προχωρήσατε στην έρευνα? Όχι, εγώ είμαι φίλος. Μάλιστα. Με κάποιο συγγενή της Κούνεβα, συγγενή. Εγώ ήθελα να πω, κύριε Αμπατζή, ότι αυτό το τελευταίο καιρό είναι πολύ εντυπωσιακό πως η ελληνική κοινωνία βρίσκεται μπροστά σε πολύ διαφορετικά περιστατικά, αστυνομικά, τρομοκρατικά κλπ. Τα οποία όμως καταλήγουν στο ίδιο συμπέρασμα. Έχουμε δηλαδή την δολοφονία του παιδιού του Αλέξη. Έχουμε την επίθεση κατά του αστυνομικού του Διαμαντίου, ο οποίος χαροπαλεύει. Έχουμε την απαγωγή ενός επιχειρηματία. Έχουμε βεβαίως, θα πω, και αυτό το περιστατικό μιας εργαζομένης η οποία δέχεται μια επίθεση τρομοκρατική. Δεν ξέρω τι χαρακτήρα ακριβώς έχει. Και είναι όλα προς διερεύνηση. Όλα λοιπόν αυτά τα περιστατικά, τόσο πολύ μαζεμένα χρονικά, συγκεντρωμένα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα, ναι, αυτό κατηλέχει, ακριβώς μας φέρνουν μπροστά όλους ένα πολύ μεγάλο θέμα και πολύ μεγάλο πρόβλημα. Τον θεσμό της αστυνομίας και μια μεγάλη κουβέντα που πρέπει ως κοινωνία να κάνουμε και να συμφωνήσουμε σε βασικές αρχές που έχουν να κάνουν με τον σεβασμό του θεσμού της αστυνομίας, την επιχειρησιακή αρτιότητα της αστυνομίας. Μην μπαίνετε σε προτάσεις τώρα. Περιμένετε λίγο. Περιμένετε λίγο. Γιατί ανοίγεται μια κουβέντα. Ωραία. Είναι ένα θεωρητικό αυτό σχήμα το οποίο μακάρι είναι θεωρητικό. Είναι απολύτως πρακτικό και το βλέπουμε κάθε μέρα. Στην πράξη, ξέρετε, εγώ θα γίνω πιο πρακτικό. Στην πράξη, να θυμίσω δημοσιογραφικά, μέσα σε 4 μέρες έχουμε 4 φόνους. Έχουμε απαγωγές. Μέσα στο λιμάνι του Πειραιά, που υποτίθεται θεσμικά είναι ένα λιμάνι που πρέπει να περιφρουρείται, μπαίνουν μέσα. Γιατί είχαμε το έγκλημα του απαχθέντα κακοποιού. Πετάνε μπαταρία στα φώτα και να μέσα. Αστυνομικοί είναι μπάτες και λαλέστη. Και θέλω να ρωτήσω και εσάς, που πολιτικά θέλω να το δείτε, και τον κύριο Φωτόπουλο, μήπως αυτή η έκσταση έχει να κάνει με το χαλάρωμα? Δηλαδή, όλοι αυτοί οι δράστες επωφελούνται, βρίσκουν πρόσφορα έδαφος, γιατί έχουμε μια αύξηση στην κλιματικότητα. Είναι πολύ εντυπωσιακά τα στοιχεία. Πραγματικά τα περιστατικά είναι πάρα πολλά. Μήπως όλα αυτά συσχετίζονται? Μην μιλάτε όλοι μαζί. Υπάρχουν καταστάσεις. Επειδή μιλούσα και με ρωτήσατε για το. Δεν θέλω να μου απαντήσετε τώρα. Θέλω να πάω στον καθήλυν αρμόδιο, τον κύριο Φωτόπουλο, διότι αυτούς αφορά. Μήπως όλα αυτά τα περιστατικά που ανέφερε η κυρία Γούτα, κύριε Φωτόπουλε, σχετίζονται με μια αστυνομία που το 2004 ήταν στο απόγειο, που δημιουργούσε το απόγειο της ασφάλειας, έτσι λέγεται και έτσι νιώθαμε, και σήμερα, 2009, 14 του Γενάρη, είναι μια αστυνομία που έχει χάσει την μπάλα. Κοιτάξτε, τα ίδια τα στελέχη είναι τα επιχειρησιακά, τα ίδια τα στελέχη και τα υπηρεσιακά, απλώς από το χώρο μας λείπει ο προγραμματισμός, η σωστή καθοδήγηση και η ορθή διοίκηση. Και η εκμετάλλευση εντός εισαγωγικών, η λέξη του προσωπικού σε κατάλληλους χώρους, σε κατάλληλες υπηρεσίες και η αξιοποίηση του δυναμικού. Υπάρχει πρόβλημα στην ορθή κατανομή του προσωπικού και στην αξιοποίησή του και στην εκμετάλλευσή του. Αλλά πρέπει από την άλλη πλευρά, κοιτάξτε, η συντεταγμένη πολιτεία να επενδύσει στο θεσμό της ασφάλειας της χώρας. Δείτε λίγο αυτές τις κάρτες. Έχετε δίκιο, υπάρχει μια, αλλά πρέπει να δώσουμε και έμφαση στη δεύτερη γενιά των μεταναστών, μια πολιτική σοβαρή. Είναι στην προστασία επωνύμων, έτσι, και στόχων οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, είναι για τους τρομοκράτες η εύκολη λία. 236 αστυνομικοί είναι στην προεδρία της Δημοκρατίας. Πώς κατανέμονται αυτοί οι 3.500 αστυνομικοί? 300, κοιτάξτε τις κάρτες, κύριε Παυλίδη, 300 είναι στη Βουλή, 282 σε υπουργούς, 800 σε βουλευτές, 94 στον Πρωθυπουργό, 60 στον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, 21 στη Γενική Γραμματεία του ΚΚΕ, 18 στον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα και ο κύριος Τσίπρας, πώς μοιράζονται αυτοί οι 18? Όχι. Ενιαία. 8 στον Αρχιεπίσκοπο, 80 σε ιεράρχες και μητροπολίτες,
και 350 σε επιχειρηματίες, δημοσιογράφους και δικαστικούς.